σκέφτομαι, ας πούμε, ένα νέο παιδί, το οποίο θα πιάσει δουλειά, γιατί υπάρχουν δουλειές σήμερα. Δουλεύεις ξεκάθαρα κοντά στις 10 ώρες. Ο μισθός που θα πάρεις είναι μηδαμινός. Έχω μια γνωστή που δουλεύει σε ένα μεγάλο κατάστημα και τους βάζουν να καθαρίζουν οι τουαλέτες, δεν πληρώνονται για τα μισά ωράρια. Ξεκόλα! Σταμάτα να γκρινιάζεις. Αλλά μπορεί να παίρνει έναν πρώτο μισθό 1.200 ευρώ. Η γενιά των 700 ευρώ. Μετά αυτό έπεσε, έγινε των 680 ευρώ. Μετά των 400 ευρώ. Και βγαίνει τώρα και σου λέει: όχι, φίλε, τώρα ζεις πλέον με 8,30. Ας υποθέσουμε ότι παίρνει και πάνω από τον κατώτατο μισθό. Ρε μπάμπη, του λέω, αν επιτρέπετε, πόσο παίρνεις? 12 ευρώ μου λέει. Την ώρα. Μεροκάματο 12 ευρώ. Όλα είναι mindset. Αν ο νέος αυτός άνθρωπος είναι στο νίκη, αντιμετωπίζει μεγάλα προβλήματα. Οι τιμές δεν πρόκειται να πέσουν. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Ένας γαμίδης δεν με ξέρει να μου κάνει μια έκθεση.